Η Νεφέλη θέλει να μου πάρει τα καινούργια μου σκουλαρίκια. Νεφέλη, γιατί θες να μου πάρεις τα καινούργια μου σκουλαρίκια? Εντάξει, μπορούμε να τα μοιραστούμε. Ναι. Να το ανοίξουμε, να τα δείξουμε μαζί. Είναι από Geo Jules. Έχει πάρα πολύ ωραία πραγματάκια. Εντάξει, για να είμαι ειλικρινής, τα έχω ανοίξει ήδη. Δεν μπορούσα να κρατηθώ. Λοιπόν, τα κορίτσια εδώ μου έχουν βάλει μια καρτούλα. Και μας γράφουν: Κωνσταντίνα, ευχόμαστε να είσαι πάντα τόσο τυχερή όσο αυτή τη φορά. Μακάρι αυτό το μικρό δώρο να σου φέρει χαμόγελο και θετική ενέργεια. Με πολύ αγάπη, Geo Jules. Λοιπόν, μου αρέσουν πάρα πολύ όταν οι εταιρείες γράφουν μόνοι τους το χαρτάκι, γιατί σημαίνει ότι έχουν κάτσει και έχουν ασχοληθεί προσωπικά. Λοιπόν, πάμε να τα ανοίξουμε παρέα και να δούμε τι μας έχουν βάλει. Εντάξει, Νεφέλη. Μας έχουν βάλει 2 σετάκια σκουλαρίκια. Το ένα είναι αυτό, το οποίο, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε στην κάμερα. Θα το φορέσουμε όμως να το δούμε. Και η Νεφέλη μου ζήτησε να πάμε να κάνουμε τρύπες για να φοράει και εκείνη σκουλαρίκια από εδώ και πέρα. Ναι! Λοιπόν, το επόμενο σετ είναι αυτά εδώ τα σκουλαρίκια που δεν ξέρω αν βλέπεις και εδώ τη λεπτομέρεια. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Τα συγκεκριμένα τα δοκίμασα και πριν από λίγο. Θα τα κρατήσω γενικότερα. Απλά ήθελα να τα ξαναδείξω, να τα δούμε και παρέα. Λοιπόν, τώρα θα βάλω ένα και ένα για να δεις και να μου πεις τη γνώμη σου. Έχω βάλει ήδη το ένα. Θα σου πω τώρα, μόλις τάκ, έτοιμο και το άλλο. Και νομίζω, παιδιά, ότι τελικά πήγαινα για να κρατήσω αυτό σε καθημερινή βάση, αλλά και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Μπορεί να φαίνεται ότι είναι too much, όμως δεν είναι. Δηλαδή, με ένα απλό outfit σαν το δικό μου, μπορείς να το βάλεις, ας πούμε, και να κάνεις ένα upgrade πάρα πολύ ωραίο. Κοίτα. Είναι φανταστικό. Δεν ξέρω αν μπορείς να καταλάβεις πόσο πολύ γυαλίζει και πόσο ωραίο είναι. Εντάξει, το άλλο είναι πάρα πολύ ωραίο και αυτό, γιατί και αυτό έχει τα στρασάκια του. Πολύ καλής ποιότητας, είναι όλα αναξίδοντα, δεν μαυρίζουνε. Λοιπόν, Νεφέλη, ποιος αρέσει πιο πολύ να κρατήσουμε? Αυτό εδώ? Ναι. Λοιπόν, η Νεφέλη αποφάσισε, θα κρατήσουμε αυτό για λίγες μέρες και μετά θα πάω σε αυτό. Λοιπόν, φιλάκια πολλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα κορίτσια εδώ από Geo Jules. Είναι πάρα πολύ καλή ευκαιρία να μπείτε, να δείτε πόσο ωραία πραγματάκια έχουν τα κορίτσια αυτά. Πάμε να το βάλουμε και αυτό να το δούνε όλο μαζί πώς είναι. Πάρα πολύ ωραίο, παιδιά, αλήθεια. Πήγαινε και το άλλο, αλλά είπα θα πλάκα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα το φορέσω τώρα, Νεφέλη. Για δες, να μου πεις. Για δες με. 2 κάρτες. Πολύ ωραίο. Νεφέλη, σ' αρέσουνε? Σ' αρέσουνε, Νεφέλη? Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Geo Jules. Φιλάκια πολλά. Bye, κάνε bye.